Αγαπητοί συμπατριώτες, φίλοι και φίλες, 2 λεπτά μου δώσε ο πρόεδρος να χαιρετήσω. Αν υπερβώ, ας το συγχωρήσει. Εκ μέρους του Παχαλκιδικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης ο Αριστοτέλης, χαιρετίζω την απόψινή εκδήλωση, στην οποία ο Σύλλογός μας μετέχει ως συνδιοργανωτής. Με την πολιτιστική εταιρεία Μακεδονός, σε αυτή τη γνωστή και θερμή αίθουσα που και άλλες φορές βρεθήκαμε και την οποία μας παραχωρεί ευγενικά κάθε φορά η Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, την οποία και πάλι ευχαριστούμε. Είναι πραγματικά ένα κύτταρο μέσα στο οποίο κάθε φορά βρίσκουμε στέγη, όλοι ασχολούμαστε με τα πολιτιστικά και που χωρίς αυτήν η Θεσσαλονίκη μας θα ήταν ο λίγο γυμνή, γιατί είναι τόσο δύσκολο για τους μικρούς συλλόγους και αυτούς που δεν έχουν ιδιαίτερα έσοδα να κάνουν εκδηλώσεις και να βρίσκουν κατάλληλους χώρους. Η ονομασία αυτής της αίθουσας είναι Αλέξανδρος. Όνομα τόσο οικείο και τόσο εύηχο, ιδιαίτερα για εμάς τους Μακεδόνες, τόσο αγαπητό και μαζί συμβολικό για την απόψινή εκδήλωσή μας, αφού Μακεδόν ήταν ο Μέγας στρατηλάτης και εκφωνητιστής. Ο Μέγας Αλέξανδρος, που την παρουσία των απογόνων του συναντά στα πέρατα του κόσμου ο πρόεδρος του με τη συνοδεία του, ο πρόεδρος του Μακεδονίου. Και ακριβώς πατριώτης μας, ο Χαλκιδικός, ο Βαδινός, ο Δημήτριος Λουτσάνης. Αγαπητοί μας καλεσμένοι και φίλοι, παρακολουθούμε με πολύ ενδιαφέρον εδώ και 20 χρόνια τους αγώνες, την αγωνία, τα ταξίδια, τις εξερευνήσεις, τις αποστολές του Μακεδονού για την έβρεση, την καταγραφή και τη στήριξη των ξεχασμένων, όχι των απόδημων, των ξεχασμένων Ελλήνων, των οποίων οι μακρινοί πρόγονοι για πολλούς και διαφόρους λόγους βρέθηκαν στα πέρατα της οικουμένης. Και παρά το πέρασμα των αιώνων και τη λύθη των ανθρώπων, ανιχνεύονται στους απογόνους τους ακόμα και σήμερα τα ίχνη της ελληνικότητάς τους, άλλοτε ως απλά ίχνη και άλλοτε ως σαφείς αποδείξεις της ύπαρξης της ελληνικής φύτρας, λέω της ελληνικής φύτρας με την κυριολεξία της λέξης, σε όλον σχεδόν τον πλανήτη. Παρακολουθούμε επίσης και με πολύ ενδιαφέρον τους αγώνες του Μακεδονού για τη Μακεδονία και την ανάδειξη της ιστορίας και του πολιτισμού της, από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα. Του πολιτισμού που κατήβγασε την Ελλάδα και ο λαμπαδεφόρος Μέγας Αλέξανδρος παρέλαβε και τον μετέφερε στα πέρατα του κόσμου. Παρόμοια προσπάθεια, αγαπητοί φίλοι, εδώ και 109 χρόνια, αν καλά ακούσετε, 109 χρόνια, επιχειρεί και ο Παχαλκιδικός μας σύλλογος, επιχειρεί δηλαδή να διασώσει και να διαδώσει την ιστορία και την παράδοση της Χαλκιδικής, της Μακεδονίας, της Θεσσαλονίκης, της Βόρειας Ελλάδας. Και να την κάνει γνωστή στο Πανελλήνιο και να την αναδείξει ως ιδιαίτερα σημαντική και ισόκυρη, ισοδύναμη και εισάξια με την άλλη ιστορία της Δυτικής Ελλάδας. Ο Παχαλκιδικός Σύλλογος, που λειτουργεί στην πόλη μας από το 1903, είναι το αρχαιότερο σώμα του που υπάρχει σε αυτή την πόλη. Ο Ηρακλής υπόψη είναι το 1908. Έχει ως επωνυμία το όνομα του άλλου πυλώνα της Μακεδονίας, του Αριστοτέλη, του δασκάλου του Αλεξάνδρου. Αλέξανδρος και Αριστοτέλης λοιπόν είναι τα σύμβολά μας, οι ιστορίες μας, ο πολιτισμός μας, τα φωτεινά αστέρια που καταβάζουν το στερέωμα όχι μόνο της Ελλάδας αλλά ολόκληρου του πλανήτη και κάνουν εμάς τους Μακεδόνες να συγκινούμαστε. Αλήθεια, τι συμβολισμός απόψε. Μακεδονός η επωνυμία της πολιτιστικής εταιρείας των Πανελλήνων. Αριστοτέλης η επωνυμία του Παχαλκιδικού Συλλόγου. Αλέξανδρος η αίθουσα η οποία μας στεγάει. Και Αλεξάνδρου ο πρόεδρος του Μακεδονού. Δεν νομίζετε ότι είναι κάποιο γούρι? Ο Παχαλκιδικός Σύλλογος, που ιδρύθηκε όπως είπαμε το 1903, ιδρύθηκε μέσα στη φωτιά του Μακεδονικού Αγώνα. Πρωταρχικός μυστικός σκοπός του ήταν η βοήθεια του αγώνα εκείνων των Ελλήνων κατά των Βουλγάρων και των Οθωμανών, που λησομανούσε στα βουνά και στα λαγκάδια
στις Τρούγκες και στα Ματριά, στις Νεροσυρμές και στα περάσματα, με αποκορύφωμα τον κάμπο, τον Βάλτο των Γυνσών, όπως δοκιμάστηκε όσο πουθενά αλλού η Ανδρία και η Λεβαδιά των Ελλήνων. Εκεί μέσα στις λάσπες του Βάλτου, μέσα στα βρωμόνερα του Βάλτου, ο αγώνας δεν γινόταν πλέον με τουφέκια και με κανόνια. Εκεί γινόταν πάλι σώμα, με νύχια, με δόντια, με μαχαίρια, με γροθιές, με βρυσές και με ουρλιαχτά. Έτσι πάλευαν τα παλικάρια μέσα στο Βάλτο των Γυνσών. Έτσι κερδίθηκε η νίκη, έτσι στερεώθηκε η ελευθερία και έτσι η Μακεδονία είναι ελεύθερη. Αυτούς τους αγωνιστές βοηθούσε τότε στα Μεστόπισθεν ο Παχαλκιδικός μαζί με πολλά άλλα σωματεία που ιδρύθηκαν και είχαν αυτόν τον κρυφό σκοπό σε όλη σχεδόν τη Μακεδονία ή τουλάχιστον στις μεγαλύτερες πόλεις και στα χωριά. Με την απελευθέρωση του 1912 ο Παχαλκιδικός επιδόθηκε στα ειρηνικά έργα πλέον. Στήριξε τα μέλη και τους συμπατριώτες, φρόντισε για την περίθαλψή τους, για την έβρεση εργασίας στους ανέργους, στήριξε τους γεωργούς και τους κτηνοτρόφους της περιοχής, βοήθησε στην ίδρυση σχολείων, πλήρωνε τους δασκάλους, σπούδασε φτωχά παιδιά, αυτά είναι αποδεδειγμένα, είναι δημοσιευμένα με ονόματα. Έδινε υποτροφίες και τι δεν έκανε. Και όλα αυτά με δικά του έξοδα, με χορηγίες χωρίς καμιά κρατική επιχορήγηση. Στην εκατοντάχρονη και πλέον πορεία του, ο σύλλογος μας διοικήθηκε από επιφανείς χαλκιδικότες άνδρες, οι οποίοι τον ανέβασαν πολύ ψηλά. Τα τελευταία 20 χρόνια, για να συντομεύσουμε και να είμαστε μέσα στο δίλεπτο που μας παραχώρησε ο κ. Αλεξάνδρου, ο Παχαλκιδικός Σύλλογος, πέρα από την προσφορά μόρφωσης, εκπαίδευσης, ψυχαγωγίας, αλληλεγγύης, στήριξης των θεσμών, φρόντισε να αναδείξει όσο μπορούσε καλύτερα και την τοπική ιστορία και τη συμβολή των Μακεδόνων και των Χαλκιδικωτών, ιδιαίτερα στους εθνικούς αγώνες και πιο ιδιαίτερα στους αγώνες του 1821. Γι' αυτό, με πρωτοβουλία του, ανοίγειρε και με δαπάνη του κάτω από το μοναστήρι της Αγίας Αναστασίας μεγαλοπρεπές μνημείο με τον Ανδριάντα του Καπετάν Χάψα και την αναπαράσταση της φωνικής και πολύνεκρης μάχης των Βασιλικών, τη σχεδόν άγνωστη ως τότε, κατά την οποία ο Χάψας με τα παλικάρια του πολέμησαν γενναία εναντίον εκατονταπλασίων εχθρών και έπεσαν μέχρι ενός όχι τη σκήνων ρήμαση πειθόμενη, το λέω συχνά αυτό και ίσως θα με έχετε βαρεθεί, ναι, όχι τη σκήνων ρήμαση πειθόμενη. Δεν διατάχθηκαν πουθενά να πάνε να πέφτουν και να πεθάνουν εκεί. Αλλά αυτοθελήτως θυσιάστηκε για την πατρίδα. Έτσι δεν υπάρχουν μόνο θερμοπύλες στη Στερεά, υπάρχουν και θερμοπύλες στη Μακεδονία. Γράψαμε και αγωνιστήκαμε ως Παχαλκιδικός εκείνη τη θυσία να την κατεχωρήσει το Υπουργείο μας στα βιβλία των σχολείων. Δυστυχώς δεν εξοπλιστήκαμε. Θα προσπαθήσω όμως και πάλι. Πριν από 2 χρόνια, το 2010, τη δράση μας την προτίσαμε και με ένα άλλο μεγάλο αθάνατο και αυτό έργο. Με πρωτοβουλία και δαπάνη του Παχαλκιδικός Σύλλογος ανοίγει τον Ανδριάντα του Αριστοτέλη, του σταγγίδι στον άγριο χώρο του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου μας, πίσω από την αίθουσα Τελετών. Είναι το ψηλό το άγαλμα της Θεσσαλονίκης, είναι 5,5 μέτρα ύψος. Το άγαλμα ορυχάλκινο και καλλιτεχνικότατο, έργο του καθηγητή Γιώργου Τσιάρα, γύφτη, κοσμεί το Πανεπιστήμιό μας. Το χώρο αυτών των επιστημών και της έρευνας, της καινοτομίας και της διδασκαλίας, το οποίο μέχρι προχθές έφερε το όνομα του Αριστοτέλη χωρίς να έχει την απεικόνισή του. Το καμαρώνουν οι φοιτητές, το καμαρώνουν οι καθηγητές, το καμαρώνουν οι ξένοι που επισκέπτονται και είναι σίγουρα μια πηγή έμπνευσης για όλη την ακαδημαϊκή κοινότητα για όλους μας. Αγαπητοί φίλοι, αυτά και άλλα μικρότερα έργα ψάξαμε. Όλα με αγώνα και με αγωνία, αλλά πάντα με μεράκι. Και ο αγώνας συνεχίζεται σε όλα τα επίπεδα του πολιτισμού, της παράδοσης και της ιστορίας. Συνεργαζόμενοι πάντοτε με άλλους φορείς που έχουν τα ίδια οράματα για την πατρίδα, για τη Μακεδονία, για τον τόπο μας, όπως ο Μακεδονός με τον οποίο συνδιοργανώνουμε την απόψινή εκδήλωση. Σας ευχαριστώ.